Αυτή είναι η λίστα με τα έγγραφα που βρέθηκαν στο σπίτι του Ντόναλντ Τραμπ στο Μαρ-α-Λάγκο στη Φλόριντα. Πρόκειται για 11 ντοσιέ με απόρρητα έγγραφα, μερικά εκ των οποίων χαρακτηρίζονται ως άκρως απόρρητα. Μαζί με τα έγγραφα διέρευσε και το ίδιο το ένταλμα έρευνας, αλλά και οι νομικές βάσεις πάνω στις οποίες εκδόθηκε. Πλέον η έρευνα του FBI στον Αμερικανό πρώην πρόεδρο γίνεται με βάση τον νόμο περί κατασκοπείας. This Trump search warrant for the first time we covered to the start of the show here tonight on the beat the details about each of those intelligence materials that are allegedly stolen and then hidden inside Trump's home long after he left government. First, the most grave statute cited is the Espionage Act, referring to gathering, transmitting, or losing defense information which can relate to material used to injure the U.S. Όπως ήταν αναμενόμενο, οι εξελίξεις αυτές έχουν προκαλέσει πολιτική θύελλα στις Ηνωμένες Πολιτείες, με τους Ρεπουμπλικάνους να ενώνονται γύρω από τον Τραμπ και τους Δημοκρατικούς να τρίβουν τα χέρια τους. People are going to say what they're going to say to try to defend him. I think we ought to withhold judgment until everyone's had their chance to present the evidence and make the decision that the judicial system will make. Now, what is it? We'll see. We'll see in the unsealing, and that may not tell us everything still because of the serious nature of all of this. Ο Ντόναλντ Τραμπ διαψεύδει πως τα έγγραφα αυτά έχουν να κάνουν με πυρηνικά όπλα και κάνει λόγο για στημένη έρευνα με φυτευτά στοιχεία. Το θέμα με τα πυρηνικά όπλα είναι μια απάτη. Κάποιοι άθλοι άνθρωποι εμπλέκονται. Γιατί το FBI δεν επέτρεψε την έρευνα χώρων στο Μαρ-α-Λάγκο παρουσία του δικηγόρου μας ή άλλων? Η επιχείρηση του FBI στην έπαυλή του στο Μαρ-α-Λάγκο ήταν μέρος μιας έρευνας που διεξάγεται για το εάν ο Τραμπ αφαίρεσε παράνομα αρχεία από το Λευκό Οίκο όταν αποχώρησε τον Ιανουάριο του 2021.